Έλα, ναι. Όχι πέταμα ρε μαλάκα, μαστίγωμα. Αζαμάτ και Μπόρας, παιδιά, live. Όχι ρε μαλάκα. Γυαλάμε κουρτίνες. Και... Αουτ! Τα πατσακουνίστηκαν λίγο. Τώρα το ανεμείς γιατί για να βιώσει. Γιατί γουστάρει. Πέτυχε το κάτω κεφάλι. 10 points. 12 points. Headshot. Κι άλλο headshot. Ξύλο. Ω πάπα, έλα, πάπα, έλα, εντάξει, καλά. Πάμε στο παιχνίδι. Δώσε ένα φυλάκι να πειράξει.